Μην πετάνε, πάμε και εσείς πώς σε λένε. Θα το έπαιρνε εδώ το παιδί, αλλά... Μακαρισμένο το πρόβλημα. Σε πελάτη. Γόησα. Τώρα και έχουμε δει, έχουμε πει λίγα πελάτη. Αυτό η ώρα του. Καλά, καλά. Τι σε βάλουν 40 χρόνια να σου κάνουν να σου δώσουν αυτή για σου έτσι. Όχι, τι αυτό το δεν μπορούσε να δεν μπορούσε να σου δώσουν. Αυτό υπάρχει. Θέλω να πούμε 5 ώρες και σε έπρεπε να κάνω 4 στάσεις. Κάνουν έτσι. Να γίνει προσώπημα. Θα έχω ξαναπεί τι έκανες. Κάτι αξιολογικές μαγνητικές έκανα. Ρε σε συντάζουμε. Λέω υπέροχο. Και προσπάθησε να μην κάνουν την ιστορία. Το λέω που τσάβω. Όχι, όχι πιο όλοι. Η πίτσα πάντα δεν είναι νερό. Μπορεί να σε βοηθήσει και αλλού, αλλά να σε βοηθήσει. Εγώ του είχα πει πριν κάτι για τις παντρές του, δεν τις βάλεις. Δεν είναι διότι. Ούτε μάλλον.